Πάρτου, έχεις λιπαρό δέρμα? Χρησιμοποίησε αυτή τη μάσκα με άργυλο και ξύδι και θα είναι μάτ το δερματάκι σου. Σε ένα μικρό μπολάκι βάζουμε 2 κουταλιές της σούπας ηλόξιδο. Επίσης προσθέτουμε 1 κουταλιά της σούπας από άργυλο πράσινο. Επίσης επιλέγουμε να προσθέσουμε ένα έλαιο αιθέριο, το οποίο έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, και αυτό που επιλέγουμε είναι το tea tree. Βάζουμε 2 σταγονίδες και από αυτό. Ανακατεύουμε καλά ώστε να γίνει μια υγρή πάστα. Τοποθετούμε στο δερματάκι μας, καθαρό δερματάκι, τη μάσκα αργύλου και την αφήνουμε 5 με 10 λεπτά, όχι παραπάνω, αποφεύγοντας βέβαια την περιοχή γύρω από τα μάτια. Πλένουμε με ζεστό νερό, χλιαρό, και είμαστε έτοιμοι. Καλή επιτυχία! Η επόμενη μάσκα που θα παρακολουθήσετε θα είναι η μάσκα με μιλόξιδο για ώριμα δέρματα. Αν σας ενδιαφέρουν τέτοιου είδους βιντεάκια, ακολουθήστε με, κάντε like, share το βίντεο και πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε. Γεια σας!